παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε? Λοιπόν, σήμερα, καταρχάς ξέρω ότι έχω πάρα πολύ καιρό να βγάλω βίντεο, αλλά ξεκινάμε μια καινούρια αρχή. Φέτος θα παίζουμε, βασικά θα να σας πω, δεν ξέρω πότε θα το δείτε το βιντεάκι, μπορεί να το δείτε και του χρόνου σε φάση. Μπορείτε να το δείτε και το 25, δεν ξέρω. Μπορεί να το δείτε και σήμερα και αύριο, ξέρω εγώ. Δεν ξέρω, θα δω. Αναλόγως. Καταρχάς θέλω να πω ότι θα παίζουμε μόνο Brookhaven. Όχι Brookhaven, sorry. Μόνο Roblox και ό,τι παιχνίδια θέλουμε. Θέλω να μου προτείνετε κιόλας παιχνίδια. Αυτό, πάμε να ξεκινήσουμε. Σήμερα θα παίξουμε Brookhaven, κάτι απλό και κάτι παραδοσιακό του Roblox. Λοιπόν, να ξέρετε ότι ισχύει ακόμα το κανάλι στο YouTube. Από το TikTok τα έσβησα τα βιντεάκια για να μπορούμε να κάνουμε μια καλύτερη αρχή. Από το YouTube δεν θα το σβήσω. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που φτάσαμε, όσους ακολούθους έχουμε φτάσει. Ναι, είμαι μικρή, το ξέχασα αυτό. Και σήμερα θα κλέψουμε σπίτια. Τι ωραία, λοιπόν, οπότε θα αντιθούμε στα μαύρα μας. Σε κάτι μαύρο, ξέρω, σε αυτό, ας πούμε. Ωραία. Όχι, δεν μας αρέσει αυτό. Λοιπόν, θα αντιθούμε. Τι είναι αυτό, καθαρίστρια? Όχι φάρμα. Όχι, δεν μας αρέσει ούτε αυτό. Εντάξει, καλό είναι και αυτό. Σε φάση. Τι στο καλό, να γίνω γαμπρός, τι να γίνω? Ωραία. Λοιπόν, δεν πειράζει. Και μαλλιά θα τα αφήσω. Και απλά τα πάρουμε τα σύνεργα. Λοιπόν. Βομβίτσα. Ωραία, και πάμε. Λοιπόν, θα πάρουμε ένα πατίνι. Πατίνι. Και πάμε. Τι γίνεται εδώ, ρε παιδιά? Μπιπ. Πού είναι η είσοδος? Πρώτο σπίτι για κλέψιμο. Τι ωραία, λοιπόν. Πάμε να βρούμε πρώτα το που είναι το χρηματοκιβώτιο. Αν και δεν το βρίσκω και πολύ, αλλά πάμε να συνεχίσουμε να δούμε εδώ πέρα. Λογικά όχι, δεν είναι. Μέσα στην τουαλέτα θα το έχουμε κρύψει. Πού το έχουμε κρύψει, ρε παιδιά? Τι σπίτι είναι αυτό, ρε παιδιά, πάλι? Καινούριο είναι αυτό, τι είναι? Πού να είναι το χρηματοκιβώτιο? Έχει και κατόροφο, όχι. Πού στο καλό μπορεί να είναι? Έχει και κατόροφο. Πολύ ωραία γενικά. Ωραία. Πάμε στο κατόροφο. Τι στο καλό? Τι τραβάω? Ωραία, δεν είναι κάτι ο κατόροφος. Είναι απλά μια πισίνα. Τίποτα παραπάνω. Αυτός όμως το έχουμε κρύψει μέσα στο τζακούζι, ξέρω εγώ, φάση. Ωραία, δεν βρίσκω τίποτα. Πρώτο σπίτι, αποτυχία. Όποιος ξέρει να μου γράψει στα σχόλια, του ευχαριστώ πάρα πολύ. Γενικά. Ωραία, έχει και γκαράζ. Πολύ ωραία, ρε. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο σπίτι. Θα με πατήσουμε. Πάμε στο 11. Να δούμε. Ωραία, είναι κλειδωμένα. Δεν πειράζει. Υγεία, εμείς θα το κάνουμε. Άκυρο. Γράψε λάθος. Δεν χρειάζεται, θα φύγω από μόνη μου. Λοιπόν, πάμε σε αυτό. Αν και είναι η ιδιοκτήτρια εδώ. Ωραία, έφυγε. Σε αυτό πήγαμε και δεν το βρήκαμε. Ωραία, εδώ θα έρθουμε. Δεν ξέρω ποιος είναι εδώ πέρα και ούτε με νοιάζει. Απλά εγώ πάω. Δεν ξέρω που θα πάω βασικά.
και πού θα είναι το χρηματοκιβώτιο. Άμα έχει, γιατί είναι παιδικό σταθμός και καλά φάση. Πέθανα, τι έκανα. Α, ωραία. Από εδώ μπορούμε να ανεβούμε. Έχει κανένα δωμάτιο, ας πούμε, κρυφό, ώστε να έχει το χρηματοκιβώτιο φάση. Άσε με ήσυχη. Άσε με, ναι, μπρο. Δεν σε ενοχλώ σε κάτι. Απλά άσε. Τέλεια. Ξέρω μη. Κολλήσω το. Δεν μπορώ να βρω ούτε εδώ πέρα χρηματοκιβώτιο. Και πάμε σε επόμενο σπίτι. Τι ωραία, λοιπόν. Α, ωραία, δεν έχει άλλο σπίτι. Πολύ ωραία γενικά. Περιμένει λίγο, μισό λεπτάκι. Η άλλη εδώ έχει κάνει χοτέλ. What? Γιατί έχει μια Λαμποργκίνη? Τι γίνεται, ρε? Αυτό σίγουρα θα έχει κάπου χρηματοκιβώτιο. Αλλά πού είναι το χρηματοκιβώτιο, ας πούμε? Είναι ένα χοτέλ. Πού μπορεί να έχει ένα χρηματοκιβώτιο? Σε κάνα δωμάτιο? Ναι, και πώς ανεβαίνουμε πάνω? Χαίρομαι πολύ, Εμιλία. Πώς ανεβαίνουμε πάνω? Α, τέλεια. Πολύ ωραία, ρε. Ωραία, δεύτερος όροφο. Γεια σου, Σοφία. Δεν ξέρω όμως σε ενοχλεί, δεν με νοιάζει κιόλας. Εγώ ήρθα, μπας και έχει κανένα χρηματοκιβώτιο. Ωραία, δεν έχει τίποτα. Αλλά φεύγονται, ηρέμησε λίγο. Ωραία. Πάμε εδώ, δεν έχει τίποτα. Ωραία, οπότε δεν πειράζει. Α, περίμενε. Βασίλης και εδώ τίποτα. Φίλε, μια αποτυχία σήμερα. Τι έχει γίνει? Και δεν έχει και σπίτι αυτό το σερβερ. Τίποτα. Τίποτα, ίχνος. Ξέρω, μιλάω. Τι λέω? Τίποτα. Παναγία μου. Άτε να δούμε. Θα βρούμε σήμερα. Α, και δεν πρόκειται να το έχει στα δωμάτια. Θα το κάνω, αλλά θα πάμε. Λοιπόν. Ξέρω μιλά. Το 4. Α, ωραία. Δεν έχει 4 όροφα. Ωραία, πέφτουμε. Και αντίο ζωή. Ρε φίλε, αυτό είναι τέτοιο όμως. Μπορώ να οδηγήσω τη Λαμποργκίνη, ό,τι καλύτερο. Θέλω να οδηγήσω, δεν ξέρω αν το ξέρεις. Δεν πειράζει, υγεία, θα οδηγήσω αυτό. Α, αντίος αμίγος. Δεν πειράζει. Θα οδηγήσω αυτό. Άντε, γεια. Πω, πάρει μια βόμβα τώρα εκεί πέρα. Τέλεια. Και αυτό ήταν το βιντεάκι. Ελπίζω να σας άρεσε. Άμα δεν σας άρεσε, δεν ξέρω τι θα κάνετε, κάντε ό,τι θέλετε. Άμα σας άρεσε, κάντε μία εγγραφή στο κανάλι, πατήστε και το like. Και αυτά. Bye bye guys.